της Αγιάς πάνω στην Ακρόπολη, όπως αναφέρει η μυθολογία, η Αθηνά καθιερώθηκε θεά της Αττικής επειδή πρόσφερε την Αγιά ως προκύπτους της αρνήτηση με τον Ποσειδώνα, που κρατώντας τον βράχο με την Τρίανα έφερε το θαλασσινό νερό. Έτσι γεννήθηκε ο μύθος της Αγιάς και του Ιαγιού σαν γενικά χαρίσματα της αρχαιότητας και πως από αυτή την Αγιά πλάθησαν όλα τα λεφτά, γεώμετρα, την ελληνική γη. Η Αγιά για τους αρχαίους Έλληνες είχε ιδιαίτερη σημασία. Συνδεόταν με τη διατροφή του στη θρησκεία, την διακόσμηση αγίων, τείχων, εισαγωγών κομψοτεχνημάτων και άλλων ειδών. Αποτέλεσε για αυτούς σύμβολο ειρήνης, σοφίας και νίκης. Γι' αυτό άρεστε οι νικητές των Ολυμπιακών Αγώνων στεφανώνονταν με κρατή ελιάς, κόκκινο και άρθαν το σώμα τους με λάδι πριν από τους αγώνες. Στην Κρήτη η ελιά καλλιεργήθηκε σίγουρα από τη μινωική εποχή. Εικόνες ελαιόδεντρων, οι οποίες βρέθηκαν στο παλάτι της Κνωσού, δείχνουν ότι οι άνθρωποι της εποχής εκείνης διατηρούνται ακόμη και σήμερα στην αρχαία Κνωσό και Φεστό. Πολλά από τα πιθάρια αυτά βρίσκονται σήμερα στο Μουσείο του Ηρακλείου. Καλημέρα Κωνσταντή, καλημέρα Γιώργη. Ο Σπύρος, γιατί δεν είναι πατήτα? Δεν θα έρθει, για τον ανάπτυξη αυτός ο πόδος στη μέση. Τι λέτε, ξεκινάμε? Ναι, ας ξεκινήσουμε. Μαρία, βοήθησε με τα εργαλεία. Βέβαια, ξανά τι γίνεται, Κωνσταντή, είναι εντάξει? Ναι, είναι όλα έτοιμα. Ωραία. Ωραία, και όπως είπαμε, έτσι, μην αργήσουμε όπως εχθές, για το αφεντικό ξέρετε, ότι φωνάζουμε. Καλώς, εσύ Μαριό, έλα μαζί μου και βάστα τη σκάλα, που είναι ελαφριά. Τασούλα, είσαι έτοιμη, πρέπει να αφήσουμε. Ναι, Γιώργη, πες του Κωνσταντή να τραβήξει πέρα. Μαζί. Όπως είπα, Μαριό, βάστα καλά τη σκάλα για να βρω. Λάξου! Τασούλα, ξέρεις έτσι, βάστα καλά. Ναι, μη φοβάσαι. Μην ανησυχείς, δεν έχει ανάγκη. Σε διαστέλνουμε το διάλειμμα να φάμε κάτι. Ναι, μωρέ, δίκιο έχει. Δύσκολη μέρα και τούτη. Μαζέψαμε πολύ πράγμα. Το αφεντικό καθαρί. Άκου, δεν με ενδιαφέρει αυτός οι άνθρωποι. Αλλά τα λεφτά που θα μου δώσει. Χωρίς αυτά η οικογένειά μου θα πεινάσει. Πάει να μου πεις λίγα. Δεν έπρεπε να σας βοηθήσω, αλλά κατάλαβα. Είμαι σε δύσκολη. Πότε. Κωνσταντή, ηρέμησε, όχι πάνε καλά. Ναι, η Μαριό έχει δίκιο, θα σε βοηθήσουμε κι εμείς. Ελάτε, ας πάμε τώρα για να έχουμε δυνάμει στο βράδυ. Πάμε γιατί η Αγιά θα είναι λίγο. Θα δώσε λίγο, άντε. Σέριο. Ελευθερία μου.
Μαρία την Παπαδάκη. Προθυμοποιήθηκε να μας βοηθήσει και να μας προσφέρει αυτό το υπέροχο φώτο. Επίσης, ένα τελευταίο ευχαριστώ οφείλουμε να πούμε και σε εσάς, με την παρουσία σας. Μας βοηθήσατε πολύ στο να φέρουμε σε πέρας αυτή την μικρή παράσταση. Για προσέχτε εδώ. Συγχαρητήρια στην συγχαρητήρια και σε εσάς που παρακολουθείτε. Τώρα έχουμε την παρουσίαση μιας άλλης εργασίας του περιοδικού, έτσι. Με επιμέλεια της κυρία Μαριλάκη και της κυρίας Παπαδοπούλου. Θα παρουσιαστεί βέβαια την τοπική ιστορία, έτσι. Τώρα θα παρουσιαστεί η τοπική ιστορία και στη συνέχεια το λογοτεχνικό περιοδικό. Μέσα στα πλαίσια της τοπικής ιστορίας, τα παιδιά ασχολήθηκαν με τη λαογραφία της Ελλαμίνας. Έψαξαν στο Λαογραφικό Μουσείο, δεν περιορίστηκαν μόνο στο διαδίκτυο, ασχολήθηκαν μέσα από μια πλούσια βιβλιογραφία και βρήκαν έθιμα, παραδόσεις της Ελλαμίνας, ευαισθητοποιήθηκαν σχετικά με το λαϊκό πολιτισμό του τόπου τους, γιατί έτσι κι αλλιώς το μάθημα της τοπικής ιστορίας αυτό θέλει να παρουσιάσει το κίνητρο, να δώσει το κίνητρο στα παιδιά να ασχοληθούν και να ευαισθητοποιηθούν με τον τόπο τους. Το ευχάριστο είναι ότι βρέθηκε βόλικο υλικό. Φυσικά, εδώ πέρα παρουσιάζουμε ένα πάρα πολύ μικρό τμήμα αυτού του υλικού. Εκτός από τα έθιμα, εκτός από τα παραδοσιακά γλυκίσματα, εκτός από τις παραδοσιακές συνταγές, βρήκαν και δύο παραδοσιακούς επαγγελματίες που δέχτηκαν να ακούσουν τα παιδιά, να τους πούνε για τη δουλειά τους, να τους μιλήσουν για τα επαγγέλματα του τσαγκάρη και του γυρολόγου, τα δύο επαγγέλματα που μπόρεσαν να βρουν. Βρήκανε ιδιώματα αρβανίτικα, είχαν την πρωτοβουλία να ανεβάσουν και ένα σκετσάκι. Το σκετσάκι αυτό πρώτα θα το δούμε στα αρβανίτικα. Εκεί θέλει ιδιαίτερη ενθάρρυνση, γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο, απίστευτα δύσκολο για τα παιδιά, και μετά θα το δείτε στα ελληνικά για να μπορέσουμε βέβαια όλοι εσείς και εμείς να καταλάβουμε ποιο είναι το θέμα. Ο στόχος μας δεν είναι το μήνυμα του σκέτς, ο στόχος μας είναι να σας δείξουμε το πόσο τα παιδιά ευαισθητοποιήθηκαν πάνω στο θέμα της ντοπιολαγιάς τους. Και βέβαια θα κλείσουμε τη γιορτή μας με ένα παραδοσιακό κουλουριώδικο χορό, το καμακάκι, όπου τα παιδιά το χορεύουν και το τραγουδούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ. Περιμένουμε να τα ενθαρρύνετε. Ευχαριστώ. Θα ξεκινήσουμε με ελάχιστα ιστορικά στοιχεία γύρω από την ονομασία της Σαλαμίνας. Μας διαβάζει η μαθήτρια Αμάντα Δημητριάδη. Η Σαλαμίνα, ο ίδιος
Η εκδοχή αυτή ενισχύει την άποψη περίφρανσης φοινικικού εμπορικού σταθμού στο νησί κατά τους ιστορικούς πρώτους. Στην αρχαιότητα, σύμφωνα με τον ιστορικό γεωγράφο Στράβωνα, η Σαλαμίνα ήταν γνωστή με τις ονομασίες Σκυράς από τη φύση του εδάφους, καθώς σκυρός σημαίνει γύψος και σκληρός, Πιτιούσα από τα πολλά πέφκα που υπήρχαν, πίτης στο πέφκο, και Κυκρέα από το Κυκρέα, γιο της νεράιδας Σαλαμίνας. Ο Κυκρέας έγινε ο πρώτος μυθικός βασιλιάς της Σαλαμίνας, όταν την απάλλαξε από ένα φοβερό δράκοντα, ο οποίος την καταδυνάστευε και λαιλατούσε. Ακολουθούν κάποιες πληροφορίες για τους Αρβανίτες και τα αρβανίτικα. Μας διαβάζει η μαθήτρια Ζωή Κούση. Με τον όρο Αρβανίτες υπάρχουν οι αλβανοφωνικά του οι οποίοι λέγονται να στατώσεις από την Αρβανική του 15ο αιώνα, μετακινούνται εκούσια ή ακούσια σε διάφορες άλλες χώρες της περιοχής, ενώ πολλοί από αυτούς καταλήγουν σε περιοχές Σλάβους. Πιο κοντά από τον τρόπο της ακούς. Εδώ γίνονται γνωστοί με τον όρο Αρβανίτες, αφομοιώνονται από τους τόπους και ακόμη πολεμούν μαζί της εναντίον των Τούρκων. Γιατί ζήσαν μόνο τους γεωργίους, το οποίο σταδιακά εξαλείφθηκε, ενώ πολύ συχνά και νομικά και εθνικά αφομοιώθηκαν τους ίδιους. Οι Αρβανίτες μεταναστεύσεις σταμάτησαν γύρω στο 1900. Από τότε, όλοι οι Αρβανίτες κατατόπια εκτός Αρβανίας παρουσιάζονται ως μοιασίνοι ομάδες και τους συναντημένους στην Αρβανία, ως δανόντες στην Πελοποννήσου και από τη Θεσσαλία ως τα Δική. Η γλώσσα του αρβανικά είναι η γλώσσα που βρισκόταν στην περίοδο της Ιταλίας πριν την Οθωμανική κατάκτηση. Γι' αυτό και διαφέρουν από τα αρβανικά σε σημαντικό βαθμό. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι σημερινοί Αλβανοί χαρακτηρίζουν την αρβανική γλώσσα ως αρχαία αρβανικά. Έχει κοινή προέλευση με την επίσημη αλβανική και έχει επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό από την ελληνική γλώσσα, την οποία έχει έρθει σε επαφή. Οι γράφητες στη Σαλαμίνα από τις αρχές του αιώνα άρχισαν να εισχωρούν τα ελληνικά, δηλαδή δεν υπάρχει γλωσσία. Μου έλεγε για παράδειγμα η γιαγιά μου ότι από τότε που γεννήθηκε το 1917 ο πατέρας της άρχισε να της μιλάει με τα λίγα ελληνικά που έξερε. Η γλώσσα βρίσκεται σε παρακμή, εν μέρει εξαιτίας της μετακίνησης των Αρβανιτών από τα χωριά τους στις ελληνικές πόλεις και εν μέρει λόγω της μη αναγνώρισής της από το ελληνικό κράτος. Δεν έχει νομική υπόσταση και δεν διδάσκεται σε δημόσια σχολεία. Οι μαθήτριες Κατερίνα Γονίδη και Άννα Κουκούση θα μας διαβάσουν δύο λαϊκά αρβανίτικα παραμύθια. Μια φορά, εκείνα τα χρόνια ήταν ένας γυναίκα
Πήγε στο σπίτι να ζυμώσει. Εκείνη την ώρα θυμήθηκε την γλώσσα και την βγάζει για να τη ταΐσει. Έπιασε να ζυμώσει το ψωμί, αλλά η γλώσσα του τσίπαγε το προζύμι. Τι να κάνει, έβγαλε το κατσάρι, τη σκοπέταξε και τη σκότωσε. Αφού τη σκότωσε την γλώσσα, τι να κάνει, τα καλάγανε τα αυγά. Σκέφτηκε, να μένετε ζεστά νερά. Σηκώθηκε και πήγε και σταγόνισε. Μόλις κουράστηκε όμως, κάθισε πάνω στα αυγά. Σπάσαν όλα τα αυγά. Έγινε ο πισινός μικροκούς. Τον είδε σκύλα και πήγε να το βλέπει. Εκεί που τον έγραφε, που έφαγε το πισινό και τα χαμνά. Έβαλε τις φωνές. Μου έφαγε σκύλα τα χαμνά. Το πόναγε τόσο πολύ, τι να έκανε. Πήγε και έπεσε σε ρούχα και εγώ. Τότε ήρθε η γυναίκα του το χωράφι. Άντρα μου πολύ είσαι. Εγώ το τελείωσα το χωράφι. Εσύ έκανες τις δουλειές. Δεν μίλησε κανείς. Πήγε μέσα και τι να δει, ο άντρας της βόλτας. Πήγε άμυνα μου, τι έβαλες. Ρε γυναίκα, τις δουλειές που μου έδωσες, καμία δεν έκανε. Μέχρι που με έφαγε η σκύλα. Είδες άντρα μου, εγώ τελείωσα τη δουλειά, εσύ ούτε μη. Και έτσι πειραξία έκανε η γυναίκα και ο άντρας καθόλου. Παρουσιάσουμε στοιχεία για τις κουταλίτες, για το φανούργο και για το τρίγο. Μας διαβάζει η Αμάντα Δημητριάδη. Κουταλίτες και λουκουμάδες, συχνά πιο πανώσιμο σου βάζει, ως έχεις ασφιταλής διάθεση, ηλεκτριού, φιλίας. Το επίσημο έτοιμο ένας κουταλίτους με υλικάτους, απλά, λίγο αλεύρι, λίγο καθαρό λάδι και λίγο με τη μέση, πράγματα που είχαν όλοι. Αν πάλι η χαρά ή το πορτοφόλι ήταν πιο μεγάλα, από το τραπέζι δεν έλειπαν οι λουκουμάδες, γευστικότατοι, πιο τραγανοί και από πράσινη, με λίγη μαγιά και φυσικά μέλι. Οι λουκουμάδες γίνονταν σε μεγάλες ποσότητες και ειδικά στην απόλυση ενός πρωτοσυνταξιώτη, καθώς έπρεπε οι εορτάζοντες να στείλουν στους συγγενείς και σε ολόκληρο το νησί. Οι κουταλίτες από την άλλη πλευρά, πιο ταπεινές και σε μικρότερες ποσότητες, ήταν το γλυκό για την οικογένεια και για τη συντροφιά. Ο φανούργος, σε κρίσιμες στιγμές, σε καιρούς πανικού ή όταν κάτι χανόταν, έφταναν το φανούργο ή αλλιώς φανουρόπιτα. Μια πίτα προσφορά στον Άγιο Φανούριο για να φανερώσει το χαμένο αντικείμενο. Η φανουρόπιτα παρασκευαζόταν εκτάκτου
και μετά στα ελληνικά. Στο σκετσάκι συμμετέχουν ως γριές η Κάλια Αντωνού και η Γνώσου Βιολή, νύφη η Ζωή Μπούση και γιος και Εύη Παπετάνη. Μπορείς να μην μιλάτε λίγο. Τι κάνεις Τριάννα, πора μιλάς, μου φαίνεται. Τι να κάνω με την Αμαλία. Πάω στον Παπαμινά, να του πω να της πει να κάνει κανένα σκέλαιο, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Γιατί, τι συνέβη. Με την ύφη του κάτω. Τον έχει βάλει στο φαγγίτι στο πιό, στο καπακούτσι. Τι σου έκανε πάλι και δεν έχεις με αυτήν. Να, σαρακοστή και δεν λέει να νηστέψει την οικογένειά της. Ποια όλου κάτσα. Όταν νιώθουν μαζί μας, τέτοιες μέρες πάντα νηστεύουν. Όλοι τη σαρακοστή. Όχι μόνο τη μεγάλη εβδομάδα. Αυτό δεν είναι νηστεία. Πλάκα είναι. Σαν να κοροϊδεύουμε το Θεό. Και σε με τι σε κόφτει, μωρή. Η ζωή σήμερα είναι αλλιώς. Είναι μοντέρ, δεν πιστεύω. Είναι τα κάλια σου που μου πονάς εδώ και εμείς πια. Το παιδί μου σκέφτομαι και τα αγώνει μου. Που θα της πάρει σαν λαιμό της αυτή. Ποιος πάει με το Θεό. Όλα το πούνται σωστά στη ζωή. Ξέρω εγώ που σου μιλάω. Το μικρό παιδί να κάνει νηστείες με τα καλά σου. Δεν λέω καλή για το μωρό. Για τον άλλο το γιο μου λέω. Θέλει να νηστεύσει και δεν με αφήνει. Τι να θέλει το πουλάκι μου. Του έχει αλλάξει τα μυαλάκια, αυτή. Τι νομίζεις. Μάνα της τέτοια είναι. Δεν πιστεύει και κάνει τη μοντέρνα. Και θα τους πάρει όλους
πάνε. Γι' αυτό και εγώ πάω τώρα στον Παπαμινά, να του πω να έρθει να κάνει κανένα γέλο, μήπως και πούνε στο γάμο του Θεού οι αντίχρηστοι. Στο καλό, στο καλό. Ακολουθούν κάποια στοιχεία για το γάμο που θα μας διαβάσει η Μαχάρη Έλενα Αντωνίου. Ο γάμος γινόταν Κυριακή. Το Σάββατο, την παραμονή του γάμου, απλώνανε κατά μήκος του σπιτιού στη σκοινιά όλη την πρίκα, ρουχισμό, οικιακά σκέρδη και άλλα, για να μετριούνται πιο εύκολα. Τότε, περνούσαν οι συγγενείς και οι φίλοι με συνοδεία οργάνων και με μαντήλια μεταξωτά, γεμάτα μπουφέτα, ξύλους καρπούς, νομίσματα και ρύζι και τα έρευνα. Ακολουθούσε η πρικοδότηση. Όλη η πρίκα φορτωνόταν σε κάρο την Κυριακή το μεσημέρι, που το έσαιρναν ωραία άλογα, στολισμένα με μεταξωτά μαντήλια και την πήγαιναν στο σπίτι του γαμπρού. Αμέσως μετά άρχισε η προετοιμασία του γαμπρού, πάντοτε με συνοδεία οργάνων. Στο σπίτι της νύφης, χωρίς καμία μεγάλη θυσία, την έρινα με την πιάτικη στολίδα, τραγουδώντας την τραγούδια του γάμου. Περίμεναν το παλικάρι και το κάμιστρο γεμάτο με δώρα του γαμπρού για την νύφη. Η πιάτικη καλύφθηκαν με τα κρόσια, τα καλύδια, τις φλεξούδες και άλλα. Αφού στόλισαν την νύφη και με τα δώρα του γαμπρού, έβγαινε εκείνη από το σπίτι της και μαζί με τον γαμπρό πήγαιναν στην εκκλησία. Όλοι τους έριναν με ξυλούς καρπούς, φέτα και ρύζι. Τους συνόδευαν οι οργανοπαίχτες και όλοι οι συγγενείς και φίλοι. Έτσι, έφταναν στην εκκλησία που γινόταν το μυστήριο. Παλιότερα η νύφη έφυγε από το σπίτι της πάνω σε άλλο. Σώζεται μια ευχή της γιαγιάς στην εγγονία. Νύφη στάλογο να σε πει. Όταν επέστρεφαν στο σπίτι και πριν να μπουν μέσα, ο γαμπρός έπαιρνε το ρόλο με το αργυρό νόμισμα και ρίχνοντάς το με δύναμη στον τοίχο, έσπανε και χύνονταν οι σπόροι του κάτω. Οι σκορπισμένοι σπόροι του παιδιού συμβόλιζαν τη γονιμότητα και το ασημένιο νόμισμα την πλούσια ζωή. Ήταν ευχές όλες για το καινούργιο ζευγάρι. Ακολουθούσε πολύ μεγάλη. Η φορεσιά που φοράει η Σοφία Παπαϊσιδόρου είναι προσφορά η περιγραφή που κάνει η πρόσωπο η οποία μας βρήκε και για τον ντύσιμο της νύφης σε ένα παραδοσιακό γάμο που έγινε εδώ στη Σαλαμίνα. Μας έχει βρει και το βίντεο.
πλάκα, βέβαια.